Το γλυπτό θέατρο στο Λατομείο της Εξονής, έργο της Νέλα Γκόλαντα, στο Δήμο Γλυφάδας δεν είναι ιδιαίτερα γνωστό, τόσο σαν έργο γλυπτικής και αρχιτεκτονικής, όσο και σαν θεατρικός χώρος, που έχει υποδεχθεί σημαντικές εκδηλώσεις. Πρόκειται για μια γλυπτική εγκατάσταση μεγάλης κλίμακας και παράλληλα μια σαφή αρχιτεκτονική χειρονομία, που πραγματοποιήθηκε στο μη ενεργό Λατομείο της Εξονής σε μια έκταση 6 στρεμμάτων με σαθρά πετρώματα και καταρρεύσεις. Η Γκόλαντα πραγματοποιεί, όπως λέει, ένα κρυσταλλικής δομής, μεγάλο γλυπτό, μήκους 40 μέτρων, που η εικόνα του εναλλάσσεται κάτω από την κίνηση του ήλιου και την πτώση του νερού μέσω βροχοπτώσεων, που φωλιάζει σε επάλληλες ειδικές διαμορφώσεις. Το θέατρο είναι ένα μεγάλο γλυπτό έργο στις χαμηλές υπόρειες του ημιτού στην περιοχή της Εξονής του Δήμου Γλυφάδας. Το σημείο στο οποίο έχει κτιστεί υπήρχε αρχαίο θέατρο. Μάλιστα σε αυτό είχε διδάξει ο Σοφοκλής τις πρώτες του τραγωδίες. Η σημερινή περιοχή της Εξονής έχει ταυτοποιηθεί από τους αρχαιολόγους με τον ομώνυμο αρχαίο Αθηναϊκό Δήμο. Στην περιοχή, πολύ κοντά από το θέατρο, έχει βρεθεί το 1819 αλήθινη πλάκα όπου αναγράφεται πάνω ένα μισθωτήριο συμβόλαιο για την περιοχή, του 4ου αιώνα π.Χ. Το γλυπτό θέατρο κατασκευάστηκε στα μέσα της δεκαετίας του 80 στο χώρο που ήταν το παλαιό Λατομείο Εξονής. Τα εγγένεια του θεάτρου της Εξονής έγιναν το 1991. Κατά τα πρώτα χρόνια της λειτουργίας του φιλοξένησε κατά τους καλοκαιρινούς μήνες εξαιρετικές εκδηλώσεις πολιτισμού, που περιελάμβαναν ποιοτικές μουσικές και θεατρικές παραγωγές. Μια ιδιάζουσα περίπτωση καλλιτέχνη, η Νέλα Γκόλαντα έφυγε από τη ζωή τον Μάιο του 2023 σε ηλικία 82 ετών, αφήνοντας πίσω τη σημαντικό έργο. Η Γκόλαντα ήταν από τις ελάχιστες, αν όχι η μοναδική Ελληνίδα καλλιτέχνης που έφερε τον τίτλο γλύπτης αστικού τοπίου. Σπούδασε στη χαρακτική, τέχνη ψηφιδωτού και βιβλίου στην Ανώτατη Σχολή Καλών Τεχνών Αθηνών το 1965 και υπήρξε το πρώτο επίτιμο μέλος της Πανελλήνιας Ένωσης Αρχιτεκτόνων Τοπίου.